Agria του 1959 ανακατασκευή. Agria 1900D, δίζελ κινητήρας, 12 ύπους, έχει μπει μίζα, τη βλέπετε εδώ. Έχει μπει η μπαταρία στη θέση της. Έχουμε βάλει εξωτερικό δυναμό από Σάξο, 1600 είναι συγκεκριμένα, η δύο κατασκευή. Ο δικός του δυναμός που υπήρχε στο εσωτερικό της φτερωτής δεν λειτουργούσε και δεν άξιζε τον κόπο να τον επισκευάσουμε και δεν υπήρχαν και τα ανταλλακτικά. Έχουμε τοποθετήσει μία κόρνα, γιατί αυτή η Agria έχει και πίσω μία καρότσα με σασμάν διαφορικό που μπορεί να την κάνεις και 4x4. Έχουν γίνει οι λευγέδες εξ ολοκλήρου από την αρχή, καινούργοι. Τα μπαλάκια όπως τα βλέπετε είναι καινούρια. Έχει τοποθετηθεί ένας διακόπτης ασφαλείας, αυτός εδώ, σε περίπτωση που πέσεις να μην υπάρχει κάποιο ατύχημα, να μπορεί να πετάγεται για να σβήνει. Έχει τοποθετηθεί ένας πίνακας από τον οποίο υπάρχει ένας διακόπτης. Η πρώτη σκάλα είναι για να ανάβει τα λαμπάκια, ενδείξεις και αυτά. Το κόκκινο λαμπάκι είναι η ένδειξη της μπαταρίας. Το πράσινο είναι για το δυναμό. Αυτό εδώ πέρα είναι η κόρνα. Αυτό εδώ πέρα είναι διακόπτης φώτων. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν τοποθετηθεί. Λειτουργούν όλα, όπως βλέπετε εδώ. Αυτά είναι τα φρένα. Τα φρένα και κάνει την κίνηση, θα δείτε τώρα. Το φρένο το ένα είναι εδώ, αν βλέπετε. Την κάνει την κίνηση. Έχει ένα αριστερά, ένα δεξιά. Αυτά χρησιμεύουν για το όργωμα. Λειτουργούν όλα. Αυτό είναι το άλλο. Λειτουργούν. Το τιμόνι στρίβει αριστερά δεξιά, αν το δείτε. Εδώ έχει τοποθετηθεί ένα ενί διπλό που γυρνάει μία πάνω μία κάτω. Αυτά είναι τα φυτιλάκια. Θα τα δείτε και εσείς τώρα, μισό λεπτό. Παίρνουμε ένα φυτίλι. Ανοίγουμε τον κινητήρα. Ξεβιδώνουμε. Το φυτίλι αυτό χρησιμεύει για να πάρει μπροστά ο κινητήρας. Τοποθετούμε το φυτίλι στην εγκοπή που έχει εδώ και το ξαναβιδώνουμε μέσα στον κύλινδρο που έχει επάνω εδώ. Το βιδώνουμε, το κλείνουμε
Προχωράμε. Πάμε εδώ. Κατεβάζουμε το διακόπτη ασφαλείας. Εγώ έχω βάλει πρόχειρα εδώ πέρα ένα tie wraps, ένα clips όπως θέλετε πέστε το. Το τοποθετώ εδώ για να μπορέσει να πάρει ο κινητήρας μπροστά. Πάμε εδώ στην τρόμπα πετρελαίου. Τραβάμε αυτό το διακοπτάκι που έχει εδώ για να ρίξει πετρέλαια. Κλείνουμε το κουτάκι μας. Βάζουμε εδώ. Γυρνάμε το διακόπτη στη θέση on. Ανάμε τα λαμπάκια. Δίνουμε λίγο γκάζι, γύρω στις 90 μέρες, το μισό δηλαδή. Και είναι έτοιμη η μηχανή για να πάρει μπροστά. Αφού έχουμε ελέγξει όλα, κρατάμε το διακόπτη ασφαλείας στην κάτω θέση, βγάζουμε την ταχύτητα στη θέση νεκρά, έχουμε πατήσει, είπαμε, και τον γκάζι και δίνουμε με τη μίζα το διακόπτη.